από το Arduino στο Raspberry, οι δύο πιο δημοφιλείς πλατφόρμες για την ανάπτυξη προγραμμάτων STEM, Internet of Things και ηλεκτρονικών. Στο βίντεο αυτό θα δούμε πώς μπορούμε να περάσουμε από τη δημοφιλή πλατφόρμα Arduino στην πιο απαιτητική Raspberry, κάνοντας την εφαρμογή το λεντάκι που ανάβει. Εδώ βλέπουμε από το Arduino την πιο δημοφιλή πλατφόρμα του, το Arduino Uno, και δίπλα το Raspberry Pi 4. Το Arduino Uno είναι ένας μικροελεκτής, συνδέεται με υπολογιστή με τη θύρα USB, από όπου μπορεί να τροφοδοτηθεί, αλλά και από εδώ μπορούμε να ανεβάσουμε το πρόγραμμά του. Μπορεί να δουλέψει ανεξάρτητα από υπολογιστή αν το τροφοδοτήσουμε σε αυτό το βίσμα με 7 έως 12 V, τα οποία στη συνέχεια θα σταθεροποιηθούν στα 5 V για να λειτουργήσει το Arduino. Διαθέτει 14 θύρες, 14 pin ψηφιακά για είσοδο και έξοδο, 6 pin αναλογικά και φυσικά έχει pin που δίνουν σταθερά 5 V, 3,3 V και φυσικά το ground για να κλείνει το κύκλωμα. Το Raspberry είναι ένας κανονικός υπολογιστής σε μέγεθος πιστωτικής κάρτας. Έχει το δικό του λειτουργικό σύστημα, συνήθως το Raspbian, αλλά μπορεί να τρέξει και άλλα λειτουργικά συστήματα Unix, ακόμα και Windows. Τροφοδοτείται με βίσμα USB Type-C. Μπορεί να συνδεθεί με δύο οθόνες με HDMI. Από την πλευρά του Raspberry πρέπει το καλώδιο να είναι Micro HDMI. Έχει έξοδο ήχου, διαθέτει 4 θύρες USB, όπου μπορούμε να συνδέσουμε το πληκτρολόγιο, το ποντίκι, αλλά και οποιοδήποτε περιφερειακό. Έχει θύρα Ethernet για να συνδεθεί στο δίκτυο, στο τοπικό δίκτυο, Wi-Fi, αλλά η μεγάλη του διαφορά σε σχέση με έναν τυπικό υπολογιστή είναι τα 40 pin που διαθέτει, τα οποία 40 pin αριθμούνται από το 1 μέχρι το 40. Παρατηρούμε ότι υπάρχουν pin που έχουν σταθερή τάση 3,3 V, όπως το pin 1. Τα pin 2 και 4 δίνουν σταθερά 4-5 V. Υπάρχουν τα pin όπως το 6, το 9 και άλλα που είναι το ground για να κλείνει το κύκλωμα. Εμείς στην παρούσα εφαρμογή θα χρησιμοποιήσουμε το pin με αύξηνο αριθμό 11 που έχει την ονομασία GPIO 17, άρα θα κάνουμε αναφορά με το νούμερο 17 ώστε να μπορούμε να αναβοσβήνουμε ένα λεντάκι. Τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε για το εξωτερικό κύκλωμα είναι μία πλακέτα, ένα λευκό LED, παρατηρήστε το ποδαράκι με το μεγαλύτερο μήκος είναι η άνοδος, έναν αντιστάτη 330 ohm για να προστατεύσουμε το LED, θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε και 220 ohm και τα αντίστοιχα καλώδια. Το εξωτερικό κύκλωμα αποτελείται από το LED συνδεδεμένο με τον αντιστάτη σε σειρά. Στην άνοδο του LED, στο θετικό του ποδαράκι, στο πιο μεγάλο σε μήκος, συνδέουμε το κόκκινο καλώδιο που θα πάει στην θετική τροφοδοσία, ενώ από την άλλη πλευρά το καλώδιο που θα πάει στο ground για να κλείσει το κύκλωμα. Εδώ βλέπουμε την υλοποίηση με την πλακέτα Arduino Uno. Έτσι, η άνοδος του LED θα συνδεθεί στο pin 8 και από εδώ θα πάμε στο ground. Συνδέουμε το Arduino μας με έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή όπου τρέχει το περιβάλλον Arduino IDE, όπου θα προγραμματίσουμε το Arduino. Ο κώδικας είναι πάρα πολύ απλός. Αρχικά έχουμε την εντολή pin mount, όπου στο pin 8, αν θυμάστε στο 8 είχαμε συνδέσει το λεντάκι, την ορίζουμε σαν έξοδο. Θα μπορούσαμε να την ορίσουμε και σαν είσοδο και να βάλουμε κάποιον αισθητήρα. Και μετά στον βρόχο επανάληψης η εντολή digital write με την ένδειξη high ανάβει το λεντάκι, ενώ η digital write στο pin 8 low σβήνει το λεντάκι. Και μπαίνει και μια χρονοκαθυστέρηση με την εντολή delay, 1000 μιλισεκόντ, δηλαδή καθυστέρηση 1 δευτερόλεπτο.
Πάμε να υλοποιήσουμε τώρα στο περιβάλλον Raspberry την ίδια εφαρμογή. Το κύκλωμα είναι ίδιο. Η άνοδος του LED θα έρθει στο pin 11. Θυμίζω ότι το pin 11 αντιστοιχεί στο GPIO 17, άρα σαν 17 θα το δηλώσουμε στο πρόγραμμα, ενώ το κύκλωμά μας κλείνει με το ground στο pin 6. Θυμίζω ότι το pin 6 είναι το ground. Άρα από τα 40 pin του Raspberry χρησιμοποιούμε το pin με αριθμό 11 που αντιστοιχεί στο GPIO 17 και το pin με αριθμό 6 που αντιστοιχεί στο ground. Μπαίνουμε στο περιβάλλον του Raspberry. Αυτό που βλέπουμε είναι το Raspbian. Είναι ένας κανονικός υπολογιστής με το δικό του λειτουργικό σύστημα. Παρατηρούμε ότι έχει εφαρμογές γραφείου. Μπορείς να γράψεις ένα κείμενο, να κάνεις ένα πίνακα δεδομένων. Έχει ήχο, εφαρμογές ήχου, γραφικών. Έχει το σύνολο των εφαρμογών που έχει ένας τυπικός υπολογιστής. Πλοήγηση στο διαδίκτυο. Εμείς θα πάμε στην καρτέλα Programming και θα ανοίξουμε το περιβάλλον Thony, όπου είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα Python για να γράψουμε τον κώδικα στη γλώσσα Python. Άρα μπαίνουμε στο περιβάλλον Python. Εδώ βλέπουμε το περιβάλλον όπου μπορούμε να γράψουμε σε γλώσσα Python και αυτός είναι ο κώδικας που πρέπει να γράψουμε σε γλώσσα Python. Θα κάνουμε εισαγωγή 2 βιβλιοθηκών στην αρχή. Χρησιμοποιούμε την βιβλιοθήκη GPIO 0 έτσι, με την τάξη length, με την κλάση length και την βιβλιοθήκη time. Αυτές οι 2 βιβλιοθήκες είναι αυτές οι οποίες δίνουν τη δυνατότητα στην Python, την επέκταση στην Python για να χειριστούμε τα 40 pin που έχει και εντολές σχετικές με το χρόνο. Παρατηρούμε ότι ο προγραμματισμός είναι πάρα πολύ εύκολος. Δημιουργούμε το αντικείμενο length, το οποίο ο αριθμός 17 δηλώνει το pin. Θυμάστε ότι χρησιμοποιούσαμε το GPIO 17, άρα στο GPIO 17 θα εφαρμοστεί ό,τι κάνουμε εδώ. Και οι εντολές είναι πάρα πολύ απλές. Η εντολή length on ανάβει το length, η εντολή length off το σβήνει. Βάζουμε και από μία καθυστέρηση, εδώ ο αριθμός 1 αντιστοιχεί σε 1 δευτερόλεπτο, άρα θα ανάψει το length, θα παραμείνει ανοιχτό για 1 δευτερόλεπτο, θα σβήσει, θα παραμείνει σβηστό για 1 δευτερόλεπτο και αυτό θα επαναλαμβάνεται, μιας και έχουμε φτιάξει τον βρόχο με την εντολή while through, ο οποίος επαναλαμβάνεται συνεχώς. Περισσότερες πληροφορίες για την βιβλιοθήκη GPIO 0 και πώς θα τη χρησιμοποιήσετε στην παρακάτω διεύθυνση. Αν αποφασίσετε να υλοποιήσετε το παραπάνω project, καλή επιτυχία!